βγάλει τα κατσίκια έξω. Έβγα έξω. Να σφύρι. Τι λέει, Έλα εδώ της είπε. τι είπε η κούλα. Καλά, καλά είπε. Καλά είπε. Ναι. Μιλάμε απόλυτα. Ναι, ναι. Σουράβιο. Ναι, βέβαια. Να με. Να τον πω στις κονταξίλα. Α, εσείς ήσασταν τόσο, Έχεις κουάγιο τώρα. Τότε ναι. Φέρε τα ίδια χρόνια. Τα χρόνια πίσω. Το αίμα της διέφερα. Βλέπεις που χείρα να πω και τώρα θα δω. Ο κεφαλά, λέει, ποιος το λέει αυτό. Κεφαλά, ναι. Τα πήρμα λέει. Δεν κατάλαβες, Μαρία. Το χωριό μας το έχει από παλαιά εποχή. Το μάθανε όλα τα παιδιά, μόλις γίνεται 5-6 χρονών μαθαίνει το σφύριγμα και συνονογιούμαστε και το έχουμε και μια υπερηφάνεια. Δεν σφυρίζουν όλα τα χωριά. Εδώ το δικό μας το χωριό ήτανε, σφυρίζανε, συνονογιώνησαν με τη σφυριά. Η κούλα, την ξέρεις την κούλα, αυτή και η Γεωργία σφυρίζουν, αυτές μπορούν να συνονοηθούν. Εγώ με τη μασέλα τίποτα. Δεν μπορώ να σφυρίξω άλλο. Τώρα γέρασα δεν γίνεται. Αλλά αυτά τα κορίτσια και τα δύο. Και άλλη μία Αρίστο λέγεται. Και αυτή. Αυτά έπρεπε να ήταν ο πατέρας της Μαρίας να σου τα πει. Αυτός ήξερε ιστορίες, ήξερε από πού ήρθανε αυτοί που σφυρίζανε όλα. Εγώ τώρα δεν ξέρω τέτοια να σας πω, κοπέλα μου. Τίποτα δεν ξέρω. Τα παιδιά τώρα, αυτά τα παιδιά που είχαν πριν εδώ, άμα τους φωνάξουμε τη σφυριά, εγώ θα έρχονται. Θα έχουν πάει μέσα και παίζουν με το παιχνίδι. Δεν καταλαβαίνω. Τον άκουσα. Έλα εδώ! Όχι, όχι. Με τη σφυριά ας τον έχω. Έλα εδώ. Έλα τώρα. Είδες, μου κατάλαβε. Δεν με καταλάβαινε με τη σφυριά, γι' αυτό σου φώναξα. Καταλαβαίνει. Δεν σφυράζαμε. Ο πατέρας του σφυράει με τα χέρια, βάζει τα Όπου δύο να δάχτυλα και πας, σφυράει. άκου να δεις, όπου να πας στο πανεπιστήμιο που θα είσαι εκεί κάτω, ό,τι να είναι, θα τους πεις είναι γλώσσα, όχι σήματα. Γλώσσα, να το επιμένεις και άμα δεν πες να πάμε εκεί και άμα δεν... αυτό είναι. Γιατί άμα δεν ξέρεις... Πέρα όλοι μας λέγανε να μην αφήσετε αυτό το πράγμα να χαθεί. Θα τα αφήσω, πες γιατί.